σεβασμός είναι μια πολύ σημαντική αξία. Κρύβει μέσα την ειρήνη, την αποδοχή, την αλληλοβοήθεια, την καλοσύνη, την ευγένεια. Σεβασμός είναι να μιλάω όμορφα, χωρίς φωνές ή φρυσκές. Σεβασμός είναι να βοηθάμε όλες τις δουλειές του σπιτιού και να στηρίζουμε ένας τον άλλον. Σεβασμός είναι να ακούω τους εκπαιδευτικούς στο σχολείο και να τηρώ τους κανόνες. Σεβασμός είναι να νοιάζομαι και να φροντίζω το περιβάλλον. Να μην πετάω κάτω σκουπίδια. Σεβασμός είναι να μην παρκάρουμε στη θέση των ανοπήρων. Σεβασμός είναι να μην κοροϊδεύω και να μην χτυπάω τους άλλους. Σεβασμός είναι να βοηθάω κάποιον που έχει ανάγκη. Σεβασμός είναι να παραχωρώ τη θέση μου σε έναν ηλικιωμένο ή σε μία έγκυο. Σεβασμός είναι να ακούω προσεκτικά τις απόψεις των άλλων, ακόμη κι αν δεν συμφωνώ με αυτές, και να μην διακόπτω αυτόν που μιλάει. Σεβασμός είναι